Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook, τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα για σήμερα. Για να δούμε. Όπα, δύο κάρτες. Άσος ξυφών, 6 ξύφη. Βρίσκεστε σε μία αναζήτηση της αλήθειας, θέλετε να μάθετε ό,τι και αν έχει συμβεί, ό,τι τέλος πάντων είναι να συμβεί στη ζωή σας, ψάχνετε την αλήθεια, νιώθετε μία μοναξιά, ειδικά από τις 30 του μηνός, έχετε έτσι μέσα σε μία υπερένταση, προσπαθείτε να ηρεμήσετε, μια κατάθλιψη, μια δυσκολία στο να κατανοήσετε γιατί και πώς. Θέλετε κάποιος να σας πει τις αλήθειες, εσείς έτσι λέτε, κάποιος νιώθετε ότι δεν σας έχει πει την αλήθεια. Έχετε ένα χωρισμό επάνω σας με 10 ράβδους και πραγματικά πάλι δεύτερη φορά μου βγάζει ότι το νιώσατε πολύ έντονα αυτό το χωρισμό τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα. Περιμένατε ίσως κάποια εξέλιξη μέσα στις γιορτές φαντάζομαι, και δεν έγινε και κάπως λίγο αγχωθήκατε, στεναχωρηθήκατε, δεν αντέχετε άλλο. Η επανασύνδεση περιμένετε είναι από το άλλο σας μισό, είναι από τον άνθρωπο που αγαπάτε, αλλά σας έχει αγαπήσει και αυτός πραγματικά. Βρίσκεται σε απόσταση, το βλέπουμε εδώ το βλέμμα του να είναι λίγο στο κενό, να μην ξέρει το ίδιο άτομο τι θέλει βασικά. Όχι δεν ξέρει τι θέλει ακριβώς, βρίσκεται λίγο στα χαμένα, να σου το πω κάπως καλύτερα. Εδώ δεν ξέρω ποιοι έχετε απευθυνθεί σε ένα πνευματικό για να λύσετε αυτό το θέμα σας, να μάθετε τις αλήθειες. Έχουμε και μια πανσέλινο εδώ. Θέλετε μια έκλειψη, κάτι σε έκλειψη πανσελίνου είχε γίνει. Έχετε απευθυνθεί λοιπόν σε ένα πνευματικό να μάθετε εδώ τι συμβαίνει. Έχετε το σπαθί του Αρχαγγέλου που σημαίνει ότι το ψάχνετε με μια βοήθεια από ψηλά ενεργειακά. Εννοώ ψηλά, εννοώ το σύμπαν, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και όλα αυτά τα ενεργειακά που ίσως κάνετε. Με τα 6 ξύφη θέλετε μία επανασύνδεση και μία αλλαγή στη ζωή σας, να αλλάξουν τα πράγματα. Έχετε βαλτώσει και περιμένετε αλλαγές ριζικές. Με τα 9 πεντάκτηνα λέει εδώ, πρώτη κάρτα μας μιλάει για επανασύνδεση, η αλήθεια είναι, το λέει αυτό, αυτή η κάρτα. Αλλά αυτό που λέει περισσότερο είναι ότι εκπαιδεύστε ή εκπαιδεύσατε τον εαυτό σας για αρκετό καιρό. Είπαμε ότι τα πεντάκτηνα είναι αρκετό μεγάλο χρονικό διάστημα, ήδη κάποιοι μπορεί να περιμένετε χρόνο ή και χρόνια αυτή την επανασύνδεση. Αυτή η κυρία λοιπόν εκπαίδευσε τον εαυτό της τόσο καιρό γιατί θέλει μια σταθερότητα στη ζωή της και τέλος πάντων να ολοκληρωθεί όλο αυτό, δηλαδή περιμένει εξέλιξη που θα ολοκληρωθεί, να ξέρει θα έχει επανασύνδεση, δεν θα έχει επανασύνδεση, κάπως πρέπει να κλείσει αυτή η ιστορία και αυτήν, είπαμε το ψάχνει καιρό. Εδώ δεν ξέρω αν έχει να κάνει με έναν ταύρο, αν έχει να κάνει με ένα λιοντάρι, με έναν υδροχό, με ένα σκορπιό, με ένα δίδυμο, ένα παρθένο και έναν εγώκερο επίσης, ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι έχετε δύο ενέργειες, μία που σας κάνει να το πιστεύετε και να έχετε μία δύναμη και να παλεύετε και μία άλλη όμως που σας γονατίζει, γιατί είπαμε κράτησε και αρκετό καιρό, για κάποιους εδώ λέει μήνες, αρκετούς μήνες. Με τα 5 κύπελα εστιάζεται πάρα πολύ στην αρνητική σκέψη, δηλαδή αν είστε ζώδιο νερού εστιάζετε πάρα πολύ σε αυτό, στην αρνητική σκέψη δηλαδή, είναι γιατί λέτε ότι έχω δώσει πάρα πολλές φορές την ενέργεια, ότι μπορεί βασικά εδώ να έχετε ξανακάνει επανασύνδεση με αυτό το άτομο, βγαίνει πολύ έντονο αυτό.
να έχετε κάνει λοιπόν επανασύνδεση στο παρελθόν, να μην πέτυχε, οπότε είναι σαν να λέτε εντάξει περιμένω, αλλά μήπως δεν πετύχει ξανά, κατάλαβες, κάνεις κάποιες τέτοιες σκέψεις. Με τους 8 ράβδους δείχνει εξελίξεις και μάλιστα γρήγορες. Για να δούμε, πολύ καλά, για να δούμε. Μηνύματα, επικοινωνίες που θα δημιουργήσουν ένα χάος στο μυαλό σας, ένα άγχος, αυτό θα πρέπει λίγο να το προσέξετε. Σε ό,τι και αν γίνεται να έχετε μια ηρεμία και ψυχραιμία, να το αντιμετωπίσετε με ηρεμία πάνω απ' όλα. 10 κύπελα, ολοκλήρωση, άρα έχουμε εδώ πέρα μια ενέργεια πάρα πολύ έντονη, ότι έρχεται τύχη στο σπιτικό σας, πάρα πολύ μεγάλη, μία ολοκλήρωση σε ό,τι αφορά την αγάπη και ένα καινούριο ξεκίνημα ζωής. Άρα μιλάμε σίγουρα για επανασύνδεση εδώ και δεν ξέρω εάν αυτό το άτομο βρίσκεται ή αν είστε εσείς στο εξωτερικό. Εάν αυτή η ιστορία σας ταλαιπωρεί πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή να ήσασταν μαζί 10, 15 χρόνια, 20 χρόνια, 25 χρόνια, έχουμε και αυτή την ενέργεια, να ήσασταν μαζί. Βασιλιάς Ξυφών, ένα άτομο που είναι σε υψηλή θέση, γιατρός, στολή, στρατιωτικός, αστυνομικός, ένα άτομο το οποίο πάει με την λογική πάρα πολύ, ένα άτομο με εξαιρετικό μυαλό, πανέξυπνος άνθρωπος. Σας είναι ο μοναδικός άνθρωπος που έχει κάνει το μυαλό σας να, πώς το λένε, σας εξητάρει, πώς να το πω, με αυτόν τον άνθρωπο γελούσατε πάρα πολύ, πολύ έξυπνο χιούμορ, είχατε μια σύνδεση, λέει, απίστευτη. Τώρα, αν ήσασταν παντρεμένοι μαζί του, εδώ δείχνει ότι μπορεί να έχετε πάρει και διαζύγιο επίσης, και παρόλα αυτά όμως να δείχνει ότι κάπως με κάποιον τρόπο να ξαναενωθεί αυτή η οικογένεια. Το θέλει και αυτός αυτή τη φορά. Για να δούμε. 4 ξύφοι. Πραγματικά συνεχίζουν οι κάρτες να λένε ότι φοράει στολή αυτό το άτομο, ίσως και εσείς επίσης. Εσείς που ακούτε να φοράτε στολή. Στολή είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με, πώς το λένε, με κάτι που δεν είναι τα καθημερινά σου ρούχα, που φοράς άλλα ρούχα για να πας στον εργασιακό σου χώρο. Εδώ όπως και να έχει λοιπόν λέει, σταμάτα να σκέφτεσαι αρνητικά, εδώ ξεκούρασε το μυαλό σου, γιατί αυτό σου είπα, βγάζει μέχρι στιγμής πάρα πολύ άγχος στο δικό σου κεφαλάκι. Για να δούμε, πολλές φορές το κάνει αυτό. 5 πεντάκτηνα. Η αλήθεια είναι ότι κάπως υποφέρεις και στο οικονομικό τομέα εδώ, οπότε λίγο όλο αυτό σε επηρεάζει δραματικά. Ή από τότε που χώρισες με αυτό το άτομο είχες και πολύ μεγάλη γκαντεμιά που λέμε, ή όταν ήσασταν μαζί έχασες και τη δουλειά σου ή κάποιο οικονομικό κομμάτι σας ενώνει, να είχες δώσει όλα σου τα χρήματα σε αυτό το άτομο, να περιμένεις τέλος πάντων να δείξει μια καλή ενέργεια σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας, προσπαθείτε να βρείτε λύσεις επίσης και λέτε αυτό το ότι έχω θυσιάσει τα πάντα για σένα, τα πάντα δείχνει πραγματικά να τα έχετε θυσιάσει για αυτή την υπόθεση εδώ. Και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να μην είχατε και τη δυνατότητα να πάτε και στον επαγγελματικό σας χώρο. Γιατί δείχνει πραγματικά ότι αυτή η θυσία είχε πολύ μεγάλη απώλεια και στα οικονομικά σας. Τι άλλο λέει, με τη μεγάλη αίρια, και μου τονίζει έντονα τη Νέα Σελήνη ξανά, λέει ότι πήρατε κάποια σημάδια, κάτι στον ύπνο σας, κάποιο όνειρο, κάποιο σημάδι, κάτι έγινε. Και επίσης η μεγάλη αίρια αυτό που σου λέει είναι ότι άκου τη διαίσθηση σου, άκου δες τα σημάδια, δες τα όνειρά σου. Είσαι ένα άτομο, λέει, με τρομερή διαίσθηση και αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά σου ξαναλέω στις 30 του μηνός ή την παραμονή ή την ημέρα στις 30 βράδυ, κάποιο σημάδι, λέει, πήρες, οραματίστηκες, κάτι είδες, κάτι έγινε. Και έχουμε και άλλον βασιλιά ράβδων. Αυτός τι μας λέει εδώ, ότι θέλει να έρθει να κάνει μια επιστροφή θεατρικού τύπου, δηλαδή θέλει, ρε παιδί μου, να το κάνει με μεγαλοπρέπεια όλο αυτό. Ναι,
Κοίταξε, μιλάει και για εγωισμό, ειδικά αν είναι από το εξωτερικό ή έχει μεγάλες επαφές ή γενικά έχει επαφές εκεί με το εξωτερικό. Τέλος πάντων, θα μας δείξει με την επιθυμία να είναι κοντά σου και θα σου πει γιατί χωρίσατε. Είναι σαν να έκανε μία απόδραση από κάτι, λέει, που τον έτρωγε αυτόν τον άνθρωπο και ήθελε να απαλλαγεί, ένιωθε μια αρνητικότητα, θα σου μιλήσει για αρνητική σκέψη, μπορεί να του έβγαζες εσύ εκείνη τη στιγμή. Κάτι να σας θύμωνε και τους δύο, γιατί λέει ότι είχατε μια αρνητική ενέργεια μεταξύ σας. Και μάλιστα ότι είχατε και μια ρουτίνα, ζούσατε, λέει, μια ρουτίνα πάρα πολύ δυσάρεστη και για τους δυο σας. Καταλαβες. Δηλαδή αυτός τι κάνει, άμα δεν ζει μια παθιασμένη κατάσταση, αν του έβγαλες αυτού του ανθρώπου ότι κάπως κουράστηκες, ή ρε παιδί μου ότι ασχολείσαι με άλλα πράγματα εκτός από αυτόν, δηλαδή δεν δείχνεις την αμέριστη προσοχή σου επάνω του, δάσει θέματα αυτό το άτομο, καταλαβες. Και έτσι εδώ πέρα μια ζήλια, ένα άγχος, ήθελε να κάνει μια αλλαγή και την αλλαγή έτσι πως την έκανε με λάθος τρόπο, αυτή είναι η διαφορά. Κατάλαβες, κάπως κάτι ψυχολογικό συνέβαινε στην ψυχή του μέσα, οπότε ζούσατε, λέει, μια άρρωστη κατάσταση, μια αρρωστημένη κατάσταση και μάλλον δεν μπορούσε να στο εξηγήσει σωστά, κάπως μπερδευτήκατε, κάπως μπερδεύτηκε. Έχει να κάνει, όπως σου είπα, με την ενέργειά σας και των δυο όλη αυτή η ιστορία. Παρ' όλα αυτά, με τον άσο των κυπέλων δείχνει ότι η αγάπη υπάρχει, γιατί λέει ότι αυτός ο άνθρωπος νιώθει ότι δεν στάθηκε τίμια απέναντί σου και δίλιασε, μπορεί να είναι και αυτό, αλλά θέλει να σου κάνει μια επικοινωνία. Έχουμε δύο άσους, είχαμε τον άσο ξυφών που είναι επικοινωνία και ο άσος των κυπέλων που είναι επικοινωνία για την αγάπη. Ένας ηχθής εδώ θέλει να σου κάνει λοιπόν αυτή την επικοινωνία και να βγάλει την καλή ενέργεια προς τα σένα και να περάσουν και να φύγουν όλες οι φουρτούνες που είχατε μεταξύ σας. Ο άσος των κυπέλων είναι μια κάρτα αγάπης, γάμου, ανανέωσης, αναγέννησης σε ό,τι αφορά τα ερωτικά και λέει τώρα αυτός ο άνθρωπος, πηγαίνει το μυαλό μου, λέει, στο παρελθόν και αυτά που ζήσαμε κάπως τα σκέφτομαι, αλλά θέλω να τα ζήσω με έναν καινούριο τρόπο, με έναν διαφορετικό τρόπο. Θέλω να κάνουμε μια ολοκαίνουρια αρχή, μια καινούρια αρχή, να μην υπάρχει τίποτα από το παρελθόν, το άσχημο, και να προχωρήσουμε σε κάτι καινούριο και να το πιάσουμε πάλι από την αρχή. Και όπως έλεγα, να το πιάσουμε λοιπόν από την αρχή και πάμε να δούμε τι βγαίνει άλλο. Είναι λίγο θυμωμένος, λέει, μαζί σου, γιατί έχει μια ψυχολογική, όπως σου είπα, κάποια στιγμή ζήλια, κάτι ψυχολογικό δεν πάει καλά στο μυαλό του, με το θυμό έχει κάπως, περνάει λίγο δύσκολα. Βέβαια έδειχνε ότι στο παρελθόν έκανε κάποιες εκρήξεις θυμού μικρής διάρκειας, αλλά και αυτό το χρονικό διάστημα έχει ένα άγχος, μία φοβία, δεν ξέρω αν το έβγαλε αυτό, γιατί εδώ δείχνει ότι έπρεπε να κάνει μια αυτοβελτίωση, την οποία πίστευε ότι μπορούσε να το ελέγξει βασικά, αλλά δείχνει ότι δεν ελεγχόταν αυτό. Τέλος πάντων, σου είχε ένα θυμό, γιατί περίμενε τη δική σου επικοινωνία αυτό το άτομο και μάλλον για να σου έχει θυμό δεν την έκανε, περίμενε τα δικά σου νέα. Και αυτό ίσως είναι και το εμπόδιο, γιατί λέει ότι κάποιο πρόβλημα που είχατε θα το λύνατε με την επικοινωνία, ακόμη και να κάνατε εσείς την επικοινωνία από την άλλη, μπορεί αυτό το άτομο να ήθελε και να μην σου απάντησε, να ήθελε να ξαναεπιμείνεις, το βγάζει αυτό το πράγμα, ήθελε τέλος πάντων παραπάνω χρόνο. Κάτι τέτοιο βγάζει εδώ. Ένα εμπόδιο το οποίο δεν ξεπερνιόταν και εδώ βγάζει περισσότερο ότι ήταν η κακή σας επικοινωνία και τα οικονομικά, η αλήθεια είναι.
Και επίσης τα οικονομικά θα σου τα θέσει ως θέμα ότι είναι ένας λόγος που καθυστερούσε να έρθει. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω και εσείς μπορεί να είχατε ένα πρόβλημα όταν χωρίσατε, επίσης να ήταν κοινό πρόβλημα το οικονομικό και να έβγαιναν νεύρα, να σας πήγαιναν κάπως στραβά τα πράγματα όταν χωρίσατε οικονομικά. Έχετε τέτοια θέματα εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε να ρωτήσουμε για σένα εδώ που εστιάζεις, λες, στα αρνητικά, στην αρνητική σκέψη, γιατί έχεις δώσει πολλές ευκαιρίες στο παρελθόν με τα 5 κύπελα, για να δούμε τι λες εδώ. Επίσης μπορεί να εστιάσεις και σε αυτό, γιατί να λες ότι εγώ έχω κάνει μια καινούρια γνωριμία ή θέλω να κάνω καινούρια γνωριμία, θέλω έναν άνθρωπο με καλύτερη οικονομική κατάσταση. Δεν το λέω για να το παρεξηγήσει κάποιος αυτό. Περάσατε δύσκολα λέτε και θέλετε μια καλύτερη εξέλιξη στη ζωή σας. Γι' αυτό κάπως το βάζετε και το ξαναβάζετε στο μυαλό σας, μήπως είναι τελικά καλύτερα να προχωρήσετε σε κάτι καινούριο, λέει εδώ. Μάλιστα. Για να δούμε. Γιατί και εσείς εδώ, αυτός περιμένει την επικοινωνία, αλλά και το ίδιο άτομο αυτό δεν έχει επικοινωνήσει, οπότε και εσείς κάπως τα σκέφτεστε όλα αυτά. Εσείς όπως και να έχει θέλετε να κάνετε μια καινούρια αρχή, αλλά να ξεκουραστείτε κιόλας, γιατί έχετε κουράσει το μυαλό σας. Με τα 4 πεντάκτηνα θέλετε οικογένεια ή να ενωθεί η οικογένεια. Θέλετε έναν κύριο, είτε είναι της επανασύνδεσης, θα δούμε τελικά τι θα γίνει, ή έναν κύριο θέλετε να έχετε μια οικογένεια, μια ισορροπία στη ζωή σας. Είπαμε, εκπαιδεύετε τον εαυτό σας πάρα πολύ καιρό για να το καταφέρετε αυτό και είστε έτοιμοι, λέει, για κάποιους. Κάποια κορίτσια εδώ ίσως κάνανε ένα λάθος και ψάχναν τον πατέρα τους ενεργειακά, δηλαδή χωρίς πάλι παρεξήγηση, να θέλαν έναν άνθρωπο κυμπάρι και όλα αυτά και κάπως να μην έναν ευγενικό άνθρωπο, να σας στέκεται, ξέρεις, να σας βοηθήσει ειλικρινά και να μην σας προδώσει. Αυτό ας πούμε το είχατε λίγο στο πιο ουτοπικό μέσα στο μυαλό σας και να είχατε τον πατέρα σας ως παράδειγμα. Έναν άνθρωπο μορφωμένο, πολύ ταξιδεμένο, για κάποιους έτσι είναι αυτό το στοιχείο. Θέλατε μια τέτοια ενέργεια. Πάντως λέει ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο άνοιγμα η καρμικότητά σας και οι συνθήκες που έγινε η γνωριμία σας ήταν εξαιρετικά καρμικές, ειδικά σε ό,τι αφορά ο χρόνος που βρεθήκατε. Κάτι είχε συμβεί με το χρόνο. Παράδειγμα, μπορεί να είχε φύγει από τη ζωή ο πατέρας σας. Καταλαβες, ναι, λυπάμαι που το λέω, αλλά να υπάρχει μια τέτοια ενέργεια εδώ πέρα πολύ έντονη. Πάμε να δούμε τις επικοινωνίες που μας βγάζει, ότι θα έχετε γρήγορα επικοινωνίες σε σημείο που θα αγχωθείτε κιόλας. Ναι, είναι λογικό. Το περίμενα. Γιατί βγαίνει και συνέχεια αυτό, τώρα τελευταία ειδικά, αλλά και ναι, οι 8 ράβδοι που μας μιλούν για το άγχος μέσα από επικοινωνίες είναι ότι και οι δύο, και επανασύνδεση και καινούρια γνωριμία, ακόμη μία φορά δείχνει ότι θα έρθουν μαζί. Και εκεί πραγματικά είναι λογικό να αγχωθείτε, να δείτε τι θα γίνει, πώς θα γίνει και εκεί πάλι θα ξαναρχίσουν οι σκέψεις σας να γίνονται πιο έντονες για το τι είχατε περάσει. Εδώ ίσως πρέπει να... και γι' αυτό μας έβγαλε μάλιστα και τα 5 κύπελα που εστιάζατε στα άσχημα, 5 κύπελα, 5 πεντάκτηνα, στα άσχημα οικονομικά, στην άσχημη συμπεριφορά, γι' αυτό το έβγαλε πριν. Για πάμε να δούμε, εδώ πέρα όμως τι λέει, εδώ πέρα κάτι πρέπει να ολοκληρωθεί. Έχετε προσδοκίες και από τους δύο, εσείς είπαμε ότι θέλετε την οικογένεια, για να δούμε. Πάμε στο βασιλιά Ξυφών, σας ταράζει αυτός και ίσως έχετε μάθει κάτι που να μην μπορείτε να το ξεπεράσετε, γιατί λέει στο παρελθόν σας έχει στεναχωρέσει πάρα πολύ και ίσως είναι μια ενέργεια, ξαναλέω, που δεν μπορείτε να ξεπεράσετε από κόμμα για τα άσχημα νέα. Για το βασιλιά της φωτιάς λέει ότι είναι κάτι σαν δώρο που θα έρθει στη ζωή σου. Δίδυμο ζυγός υδροχόος, κρυός λέων τοξότης. Δίδυμο ζυγός υδροχόος έχει να κάνει με την επανασύνδεση, κρυός λέων τοξότης έχει να κάνει με την καινούρια γνωριμία. Θα ξαναπώ ότι είναι οι ενέργειές τους αυτές και όχι σαν ζώδιο τι είναι αυτοί. Λειτουργούν
Έτσι, μπορεί ένας από τους δύο να έχει πολύ έντονη ενέργεια στον αέρα, δίδυμο ζυγό υδροχό, και ας είναι και λιοντάρι παράδειγμα, αλλά να έχει πάρα πολλούς πλανήτες στα ζώδια του αέρα και να υπερισχύει αυτό επάνω του ως στοιχείο. Τέλος πάντων, εδώ λοιπόν λέει ότι περισσότερο μας βγάζει την καινούργια γνωριμία μέχρι στιγμής, ότι είναι μια καλή περίπτωση. Αυτό όμως, ξαναλέω, το κάνει γιατί εσείς φοβάστε την επανασύνδεση, τη φοβάστε και σκέφτεστε, κάνετε αρνητική σκέψη. Για να δούμε. Ναι, φοβάστε ότι θα φύγει σαν τον κλέφτη πάλι, γιατί έχει την ενέργεια του κλέφτη αυτός ο άνθρωπος, το γνωστό, φεύγει έρχεται και έχετε και σύστημο για αυτό το λόγο. Για πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε στην καινούργια γνωριμία εδώ τι θα γίνει. Θα το γνωρίσετε αυτόν τον άνθρωπο μέσω επαγγελματικών σας. Κάπου θα σας βοηθήσει αυτός ο άνθρωπος και έτσι θα νιώσετε μία ασφάλεια μαζί του, μία βοήθεια την οποία τη δέχεστε πολύ καλά. Θα προσέξετε τώρα εδώ είναι κάτι που πρέπει να προσέξετε, να μην τυχόν και είναι παντρεμένος. Θα μου πεις, είναι καλός, πώς γίνεται αυτό? Για κάποιους δεν θα είναι και ο καλύτερος, θα προσέξετε για αυτούς που είναι παντρεμένος, γιατί πρόσεξε τι βγαίνει. Βγαίνει ο κλέφτης και βγαίνει ένα μαντάτο, ένα νέο. Εάν λοιπόν είναι στην καινούρια γνωριμία αυτό, θα πρέπει βασικά αυτό που θα γνωρίσεις, λίγο να δώσεις χρόνο, μην πέσεις με τα μούτρα από την αρχή, έτσι το λέμε πάντα αυτό. Θα πρέπει να δώσεις χρόνο, να είσαι σίγουρος τέλος πάντων ότι δεν υπάρχει κάτι από πίσω, για να μην πάθεις καμιά λαχτάρα. Έχεις και τον φόβο, γιατί σου λέω, εγώ νομίζω ότι έχεις πολύ το φόβο επάνω σου. Αυτό φυσικά και πρέπει να ξεπεραστεί. Πάμε να δούμε μια καινούρια αρχή λοιπόν στη ζωή σου τόσο ή άλλως. Αυτό για να γίνει, βλέπεις ακριβώς αυτό που σου είπα. Πρέπει να φύγεις από τους φόβους σου. Πρέπει να φύγεις από τους φόβους σου που είναι η ανασφάλειά σου. Και επίσης για κάποιους λέει εδώ ότι είστε φυλακισμένοι σε κάποια ενέργεια και δεν μπορείτε να ξεφύγετε, λέει επίσης. Δηλαδή το μυαλό σας, ας πούμε, σκέφτεται αυτόν από το παρελθόν και δεν μπορείτε να ξεφύγετε, ειδικά αν είστε παντρεμένοι μαζί του. Από την άλλη έχω και το άλλο άτομο που κάπου είναι φυλακισμένο και αυτό και δεν μπορεί ή δεν μπορούσε μέχρι τώρα να είστε μαζί. Πάμε λοιπόν στα 10 κύπελα να δούμε τι γίνεται εκεί, τι ολοκληρώνεται, για να δούμε, αλλαγές, καρμικότητα. Κοίταξε, είναι καρμικό το εξής. Ήσασταν όταν είχατε βρεθεί στο παρελθόν, ήταν λάθος ο χρόνος, πολύ λάθος, και τώρα έρχεται η σωστή στιγμή για να μπορέσετε αρχικά να πείτε αυτά που έχετε κρυμμένα, γιατί και οι δυο σας, όσο χρονικό διάστημα και είστε μακριά, το έχετε λίγο κρυμμένο αυτό. Μπορεί για κάποιους, και αυτό βγαίνει πάρα πολλές φορές τελευταία, να μην έχει εκπληρωθεί αυτός ο έρωτας επίσης. Ή να είναι στην καινούρια γνωριμία και να μην τολμάτε να μιλήσετε έτσι, να τον έχετε αυτόν τον άνθρωπο έτσι κρυμμένο, ένας κάπου σαν μυστικό σας, να μην εξωτερικεύετε τα συναισθήματά σας, και ας το έχει κάνει το άλλο άτομο, εσείς να το κρύβετε, γιατί είπαμε για τις σκέψεις, έτσι. Γενικά όμως δείχνει ότι τώρα ήρθε κάποια στιγμή να αφεθείτε, ξαναλέω, να φύγετε από τη φυλακή του μυαλού και να υπάρξουν οι εξελίξεις οι ερωτικές. Ούτως ή άλλως δεν ξεχνάμε ότι έχουμε θυσιαστεί εδώ πέρα, έχει γίνει πολύ μεγάλη θυσία για την αγάπη και κάποιος θέλει να έρθει κοντά σου. Εντάξει, είναι λογικό κάποιος να πάρει ένα μεταφορικό μέσο να έρθει, γιατί δεν είμαστε όλοι δίπλα, αλλά δείχνει για κάποιους ότι είναι από απόσταση πολύ μεγάλη, θέλει να έρθει στη ζωή σου, κάποιοι διαφωνούν, πάντα θα υπάρχουν και αυτοί που θα διαφωνούν, δεν πειράζει. Εσείς θα πάτε με τον σύντροφο που θέλει. Τώρα μας βγάζει το εξής, για όσους ήταν παντρεμένο αυτό το άτομο, όχι με εσάς, με ένα άλλο πρόσωπο, δείχνει ότι παίρνει απόφαση να ελευθερωθεί, να χωρίσει και να είστε μαζί.
μία απάντηση αυτή. Για κάποιους άλλους που ήσασταν παντρεμένοι και είστε σε χιλιομετρική απόσταση, έρχεται πίσω να τα βρείτε, να υπάρξει μια δικαίωση και θα τα βρείτε πριν φτάσετε και ακριβώς στο σημείο του διαζυγίου, εκεί ακριβώς θα έρθει για να τα βρείτε και ξαναλέω έχουμε εδώ πολλές διαφωνίες. Από άλλα πρόσωπα όμως, όχι από τον ίδιο, μπορεί να είναι πρόσωπα από την δική σας οικογένεια ή από τη δική του. Στον Άσο των Κυπέλων όμως και ο Άσος των Κυπέλων μας μιλά για αγάπη που χρειάζεται δουλειά και οι δυο σας να το δουλέψετε. Και πάνω στο κομμάτι των επικοινωνιών βγαίνει ότι βλέπεις τα ξύφη έχουν να κάνουν με τη στολή, όπως σου είπα, βγήκε πάλι στολή. Κρατάει λίγο νεύρα, σου είπα, που δεν απαντάς, όχι δεν απαντάς, δεν έστειλες μήνυμα. Συνεχίζω για την καινούργια γνωριμία, γιατί ακόμη δεν έχω βγάλει ασφαλή συμπέρασμα και αυτός θέλει δουλειά, η σχέση αυτή, αλλά ξαναλέω, μπορεί να τον κάνεις να γίνει μια γνωριμία μέσα στον εργασιακό χώρο. Αυτός τώρα για την επανασύνδεση σε σκέφτεται πάρα πολύ. Για να δούμε για την καινούργια γνωριμία, είστε και με αυτόν, καρμικό βέβαια και με τον άλλον είσαι καρμικό, είστε πάρα πολύ καρμική η ενέργεια, για την επανασύνδεση θέλει να σου στείλει μήνυμα, να επικοινωνήσει επιτέλους και προφανώς μετά από πολύ καιρό είπαμε, αυτός της καινούργιας γνωριμίας και αυτός βγαίνει με στολή και τα λοιπά ή να έχει αξίωμα, θα σου δώσει πάρα πολύ μεγάλη αξία. Αυτός που λες, της καινούργιας γνωριμίας, δηλαδή θα σε κάνει να νιώσεις πάρα πολύ όμορφα και ο άλλος της επανασύνδεσης θέλει, λέει, να τα ξεκαθαρίσετε και να έρθει ή να πάτε εσείς τέλος πάντων, αλλά περισσότερο να έρθει αυτός στο δικό σας σπίτι, να ζήσετε μαζί, να κάνετε ένα σπίτι, να ζήσετε μαζί. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε ένα θέμα, κάποιοι θα πάτε σε καινούργια γνωριμία όπως καταλαβαίνεις, κάποιοι σε επανασύνδεση. Βέβαια πολλοί θα το έχετε και το δύο και τα δύο και δεν ξέρω τι θα αποφασίσετε. Γενικότερα βλέπουμε όμως αλλαγές στο σπίτι σας μέσα, αυτό είναι το σημαντικό. Αλλαγές που περιμένετε και προσδοκάτε και που είναι σαν δώρο. Φεύγετε από τη φυλακή σας, αλλάζει η τύχη σας λοιπόν. Πάνω στη δικαίωση βγαίνει η σχέση, ο έρωτας. Κάτι που κρατούσε μακριά αυτόν από την επανασύνδεση είναι και ένα άτομο που έχει να κάνει με τη μητέρα, αδερφή του και τέτοια άτομα. Πάμε να δούμε, στην καρμική σας σχέση ήρθε ο σωστός χρόνος τώρα, αυτή η δικαίωση και ίσως χρειαστεί να πάτε και σε έναν ειδικό λίγο, κάνα 2 ραντεβού να κάνετε. Στο σπίτι σας μέσα έρχεται το μέλλον και η ευτυχία και ο γάμος, εντάξει, όλα πάρα πολύ ωραία. Άρα μας μένει ότι κλείνετε τον κύκλο κακών ενεργειών επάνω σας, δηλαδή τελειώνει κάτι πάρα πολύ άσχημο. Τώρα, ό,τι αφορά καινούρια γνωριμία και επανασύνδεση, ακόμη μία φορά θα σου πω ότι είναι στο δικό σου χέρι τώρα, θα τους δεις και τη μία περίπτωση και την άλλη. Ούτως ή άλλως εδώ δεν γίνεται να δεν πάρεις τις αλήθειες σου τώρα πια, δηλαδή παλεύεις για αυτή την αλήθεια και αυτή η αλήθεια είναι σε εξέλιξη στη ζωή σου. Οι αλλαγές, κλείσιμο κύκλων, πάρα πολύ έντονων, ειδικά τα 8 τελευταία χρόνια, γάμος, επιτυχία, αυθονία, πλούτος, ευημερία, εύχομαι και υγεία και όλα τα καλά του Θεού σας και τις οικογένειές σας. Το θέμα είναι ότι περιμένουμε όμορφες εξελίξεις όπως είπα πριν, μετακομίσεις, αλλαγές, δουλειά, χρειάζεται δουλειά η σχέση είτε στην επανασύνδεση είτε στην καινούργια γνωριμία, αλλά και στις δύο περιπτώσεις επειδή μας είχε βγάλει και ένα οικονομικό θέμα, είναι σαν να σου λέει ότι θα βρεθεί μία λύση και γι' αυτό, είναι σαν να προσπαθεί να σε καθησυχάσει το άνοιγμα, γιατί είπαμε ότι ίσως είχατε βρεθεί και σε μια πολύ δύσκολη θέση σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας και εγώ θα σας ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδατε ένα δικό μου βίντεο, σας ευχαριστώ θερμά. Αν σας άρεσε κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Ρωμάνια _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα. Σχεδόν 2 ώρες. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο. Για σένα γίνονται αυτά και στις δύο περιπτώσεις.
και γίνονται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εσύ αυτό που πρέπει πάντα να κοιτάς είναι να διορθώνεις κάποια λάθη που ίσως είχες κάνει στο παρελθόν, αλλά τώρα ήρθε η ώρα για να πάμε στα καινούργια πράγματα στη ζωή μας με τον Άσο Ξυφών, εξελίξεις γρήγορες κτλ. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Όλα είναι πολύ όμορφα μπροστά σου, αυτό λέει, και δώσε και λίγο αξία στο δικό σου εαυτό. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.